πιαστεί αυτός δεν πιάνει, δεν φτάνει το παράθυρο. Δεν φτάνει. Ωραία μυρωδιές, δεν αντέχω. Τι τρώτε ρε άνθρωποι 11.30 ώρα το πρωί. Όχι. Έφη, περίμενε. Ερμήτη, γλίτωσες. Αυτή δεν είναι σκύλος, αρκούδα ήταν. Πάμε να δούμε την πόλη από εδώ, πάμε από εδώ. Να εδώ καλά είμαστε. Κατευθείαν βγήκαμε στον ΟΤΕ. Στον πύργο του ΟΤΕ. Να κάνω ένα γύρο. All around. Σωστό και αυτό. Μη φοβάσαι, ρε μη. Εγώ δεν είναι για να κάθω να λύσω Φοβάται. είναι δεμένος γι' αυτό. Εγώ τον έχω κύμα. Μη φοβάσαι, ρε. Τι να πούμε τον άλλον, τον αρκούδα. Τον αρκούδα. Έφη πιάσω λούρι. Να μην κάνεις τον τζαμπουκά, είδες. Μόλις ήρθε χέστηκες. Έλα μαζά μου. Έλα, καλημέρα. Τώρα έχει το πρωί εγώ. Εγώ είμαι ήδη στο κιόσικο πάνω από το θέατρο δάσους. Δεν το ξέρω φαγητό τρως ρε. Με το φόβο ρε, με το κατάσου. Δεν ξέρω. Ακόμα είναι μακριά.
ανέβω προς Ατλαντίδα να είναι. Πάμε. Πήγαμε. Άντε, καλό μεσημέρι. Άντε, καλό μεσημέρι. Καλό απόγευμα. Το τζαμπούκα. Να τους πάλι. Ρε, πού πας ρε μεσημερίδα ρε, θα σε καταπιεί ρε. Το καβγίζει και φεύγει τώρα και νομίζει. Νομίζω ότι κάτι κάνει. Μπράβο, μπράβο αγόρι μου, άντρα κλάμω, εσύ, μπράβο. Τον έδιωξες. Και τώρα κάθεται και κοιτάει τώρα. Τώρα απολαμβάνει την νίκη του. Απολαμβάνει την νίκη. Κορδοτόσκοπο. Έχει κάτι... Ναι ρε. Αυτό δεν είναι. Το δες και αυτό κουνέλι. Καλά το πες. Σαν κουνέλι είναι, βάλτε τη μέσα, δεν υπάρχει να τρομάξουν. Σιγά, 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 πού πάτε, πού πάτε. Πού πάτε, πού πάτε. Εφή, μας είπαν το σκυλί μας κουνέλι. Είναι το κουνέλι που είναι ακριβώς στο ίδιο μέγεθος. Αυτό το τεράστιο. Κωνσταντίνα, έλα λίγο, έλα λίγο, έλα λίγο. Εφή, σου αρέσει. Σηκώνετε το μεγάλο. Ναι. Το μεγάλο. Πω, τεράστιο είναι αυτό. Πώς τον βλέπεις το μικρό? Έχω δει, έχω πιάσει. Ναι. Αυτός τώρα κοιμάται. Δεν έχει πέσει πολύ ύπνο αυτός. Κοίτα κέρατα, Τάραντος είναι αυτό τώρα. Αυτό εκεί πέρα πάνω. Ναι, μέσα και αυτό είναι. Έλα να δούμε τα ελαφάκια, δες το. Ανέβα τα πέρα πάνω το ρίσκο. Σκυλάκι, σκυλάκι, Ειρήνα, σκυλάκι. Αυτό μόνο, ανέβα. Μπράβο. Πόσο μηνών είναι αυτό? Γρήμο. Τα πειρά.
Κοίταξε, άμα τα κάνεις έτσι τα πειράζεις. Κοίταξε, με γεια σου. Κοίταξε με λίγο. Τι να το πειράξεις, θα τα πιάσεις. Έφυσα ρε εσύ. Ποιο, ναι. Πάμε. Σοκολάτα. Πάνω που θα πάμε στα προβατάκια, θα τα πειράξουμε. Εντάξει. Πού ρε. Μας πήρε χαμπάρι. Μ' αρέσει που τα κινίζονται. Άννα, πω. Εκεί κοιτά το ζώο, μην θέλει κοιτάς. Γιατί εκείνο τον έχουνε μόνο. Δεν ξέρω, κορίτσι μου. Μπορεί να είναι επικίνδυνο. Αυτή είναι λύκη πάντως. Και βαριούνται πάρα πολύ. Αυτό έχει πρόβλημα. Αυτό είναι σακάλι τώρα. Τα έχει πάρει με τους λίγους. Κατεβαίνει ένας λίγος από πάνω. Τα τσακάλια και οι λύκοι μαλώνουν. Έχουν θέμα μεταξύ τους. Έλα. Πάμε να βγούμε άλλη αρώμα. Αυτές οι δύο δεν έχει άλλη. Έλα, Σούζα, πάμε. Έλα, Μιλάμε για σοου. Το πιες στον αέρα το πιες. Έφη βλέπεις, πού είσαι. Έλα, Μάρκο, έχεις μια Σούζα. Τώρα κλάει εδώ. Έλα, Μάρκο, έλα μια Σούζα. Πω να σαρπάξει αυτό το τελείο. Πω δώσε. Δεν το πρόλαβε. Χειροκρότημα. Κρέσιτς. Γλύκος. Πω Παναγία μου. Δώσε εδώ. Η ισορροπία που έχουν. Άμα τούρνεις τι κάνει. Μπορεί να ρώσεις όπως και εσύ και να έχει διάρκεια. Ο King Kong. Πω. Πού δείτε αυτή εδώ. Όλα τα λεφτά η αρκούδα. Και δεν είναι και μεγάλη αυτή, έτσι. Βίντεο τραβά. Πάμε να δούμε τους λύκους. Ναι, κορίτσι μου. Τι κούλα είναι αυτά που κάνει τώρα. Και άλλη κάτω. Είναι μαμά μεγάλη. Σοφία, εδώ. Δεν το κόψω στο ίδιο.